ζήσω και να μείνω έτσι πάντα. Με τον Ενρίκε Ιγκλέσιας να χορέψω λαμπάντα. Να αρπάξω το μικρόφωνο από μια πάντα και να φωνάξω Θεέ μου αμήν. Λοιπόν έλα, στη μηχανή ανέβα. Πάμε Χαβάη με μια ρόδα. Πήρα θαλάσσιο στρώμα, 2-3 μαγιό ακόμα. Μπρατσάκια και πετσέτες μ' ωραίο χρώμα. Άμα θες έχω και βατραχοπέδιλα ακόμα. Με 30 δίκτυ προστασίας, κρέμα για το σώμα. Δεν ξέρω ακριβώς τι άλλο θα πρέπει να πάρω, αφού έμεινα μάδια τσέπη. Σταματώ και στην τράπεζα να δω αν έχει λεφτά. Μα ξέχασα το πιν. Θωμά είσαι σπίτι, γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στη Χαβάη, τότε πάρε λεφτά από το σπίτι. Ναι, Θωμά είσαι σπίτι, γιατί σε παίρνω